Καλημέρα σας από το Γυμνάσιο του Αστείου Καρδίτσας. Πριν από μερικά χρόνια, η παγωνιά η οποία ενέσκυψε, κατέστρεψε όλα σχεδόν τα φυτά και τα δέντρα που υπήρχαν στον περιβάλλοντα χώρο του σχολείου μας. Από εκείνον τον καιρό δεν έγινε σχεδόν τίποτα. Φέτος λοιπόν, το σχολικό έτος 2007-2008, εκπαιδευτικοί και μαθητές της τρίτης τάξης του Γυμνασίου αποφάσισαν να κάνουν κάτι, να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους, να φροντίσουν για το περιβάλλον. Έτσι λοιπόν, στα πλαίσια των προγραμμάτων σχολικών δραστηριοτήτων, μετά από πρόταση που ήρθε στο Σύλλογο των Διδασκόντων με τη σύμφωνη γνώμη του Διευθυντή, αποφασίστηκε να υλοποιηθεί ένα πρόγραμμα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης που είχε ως θέμα «Φυτεύω ένα φυτό και μαθαίνω γι' αυτό». Στόχος ήταν όχι απλά και μόνο να φυτέψουμε κάποια φυτά ή δέντρα στον περιβάλλοντα χώρο του σχολείου μας, αλλά να μάθουμε και γι' αυτά. Έτσι ώστε να μπορούμε να τα φροντίζουμε καλύτερα. Το πρόγραμμα άρχισε να υλοποιείται από τον Νοέμβριο του 2007 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Παράλληλα όμως, από τη δουλειά την οποία έκαναν οι μαθητές του σχολείου μας και την οποία μπορείτε να τη δείτε στο διαδίκτυο, αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε ένα wiki. Το wiki είναι ένα συνεργατικό εργαλείο του Web 2. Χρειάζεται τη συνεργασία πολλών ανθρώπων, έτσι ώστε όλοι μαζί να μπορέσουν να παρουσιάσουν κάτι καλό. Αφού λοιπόν οι εκπαιδευτικοί του σχολείου μας μάλιστα τους μαθητές της τρίτης τάξης και τους έδειξαν τι είναι το wiki, οι μαθητές λοιπόν συνεργάστηκαν με τέτοιον τρόπο έτσι ώστε να παρουσιάσουν τις εργασίες τους στο διαδίκτυο. Βλέπετε χαρακτηριστικά εδώ πέρα ανακοινώσεις μαθητών οι οποίες έγιναν είτε από το εργαστήριο του σχολείου μας, το εργαστήριο ηλεκτρονικών υπολογιστών, είτε από τους υπολογιστές στο σπίτι τους. Το wiki είναι ένα εργαλείο, όπως είπαμε, το οποίο χρειάζεται τη συνεργασία όλων. Οι μαθητές λοιπόν της τρίτης τάξης, 28 συνολικά μαθητές, 15 κορίτσια και 13 αγόρια, συνεργάστηκαν, δούλεψαν, καθένας στο δικό του τομέα, άλλοι φρόντισαν τα φυτά μας, τα φυτά που φυτέψαμε, έσκαψαν, πότισαν, άλλοι ασχολήθηκαν με τον τομέα του διαδικτύου, δημιούργησαν το wiki, έκαναν τις αναρτήσεις. Βλέπετε εδώ πέρα γενικά σχετικά με τα φυτά, κάποιες ανακοινώσεις. Για την φωτοσύνθεση θέλησαν να παρουσιάσουν μια εργασία η οποία να είναι πολυσύνθετη και όχι μόνο αποκλειστικά και μόνο του τι παρουσιάσαμε. Τα αποτελέσματα είναι ότι πραγματικά το διασκεδάσαμε, όλοι μαζί συνεργαστήκαμε και όλοι δώσαμε και πήραμε. Σε αυτήν την εργασία δεν υπήρχαν μαθητές και δάσκαλοι, όλοι ήμασταν μαθητές και όλοι ήμασταν δάσκαλοι. Γιατί καθένας είχε τις δικές του εμπειρίες για να μπορέσει να τις δώσει στους άλλους. Το αποτέλεσμα μπορείτε να το δείτε στο ίντερνετ, στην διεύθυνση http://fitevo1fito.pbwiki.com.